Εξέταση κομβική για τη διάγνωση του καρκίνου του προστάτη είναι η πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία. Πρόκειται για μια διαγνωστική εξέταση η οποία πραγματοποιείται στον μαγνητικό τομογράφο. Είναι μια εξέταση απλή, ανώδυνη και σύντομη, διαρκεί περίπου 25 λεπτά. Ο ασθενής τοποθετείται σε ύπτια θέση στον μαγνητικό τομογράφο, τοποθετείται χαμηλά στην κοιλιά του μια συσκευή που ονομάζεται ποινίο και στη συνέχεια, κατά τη διάρκεια της εξέτασης, χορηγείται στον ασθενή ενδοφλεβίως ένα σκιαγραφικό που έχει σημασία να αναδείξει τις ύποπτες βλάβες. Το μεγάλο ατού της εξέτασης είναι η λεγόμενη αρνητική προγνωστική αξία. Δηλαδή, εάν η εξέταση δεν αναδείξει εστιακές βλάβες, τότε μπορούμε σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, άνω του 90%, να καθησυχάσουμε τον ασθενή και τον γιατρό του ότι δεν υπάρχει νεοπλασματική βλάβη. Σήμερα μιλήσαμε για τον καρκίνο του προστάτη. Έγινε το μήνα Νοέμβριο, που είναι η εκστρατεία Movember για την ευαισθητοποίηση και την ενημέρωση των ανδρών για τα θέματα υγείας. Αυτό που θα ήθελα να σας μείνει είναι ότι πρέπει να ξεκινήσει ο ετήσιος έλεγχος στην ηλικία των 50 και αν υπάρχει κάποιο οικογενειακό ιστορικό στην ηλικία των 45, χρειαζόμαστε κάθε χρόνο εξετάσεις PSA, δακτυλική εξέταση, υπέρηχο-ουροποιητικού και αν βρεθεί κάτι, συνεχίζουμε με μία πολυπαραμετρική προστάτη για να οδηγηθούμε στοχευμένα στη βιοψία. Έχουμε πολλά όπλα στη φαρέτρα μας για την θεραπευτική προσέγγιση, όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη το στάδιο της νόσου, τα συμπτώματα της νόσου, την ηλικία, τα συνοδά νοσήματα, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το καλύτερο θεραπευτικό πλάνο για τον ασθενή. Εάν κάποιος διαγνωστεί με καρκίνο του προστάτη, το πρώτο πράγμα που δεν πρέπει να κάνει είναι να τον πιάσει πανικός. Ο καρκίνος του προστάτη είναι μια νόσος με μεγάλο προσδόκιμο επιβίωσης και πλέον έχουμε στη φαρέτρα μας πάρα πολύ αποτελεσματικά όπλα για την αντιμετώπιση του. Έτσι ώστε να μετατρέψουμε μια θανατηφόρο νόσο, όπως ήταν τα παλιότερα χρόνια, σε μια χρόνια νόσο. Επειδή ο καρκίνος του προστάτη είναι μια νόσος, όπως είπαμε, με μεγάλο προσδόκιμο επιβίωσης, ο πανικός που μπορεί να μας πιάσει όταν διαγνωστούμε με αυτόν μπορεί να μας οδηγήσει σε λάθος αποφάσεις. Πλέον, με την πληθώρα των όπλων που έχουμε για να τον αντιμετωπίσουμε, το μέλημα των γιατρών είναι να δώσουμε τη λιγότερη θεραπεία κατά τη διάρκεια του ταξιδιού αυτού του ασθενούς, ώστε να του προκαλέσουμε λιγότερες παρενέργειες, διατηρώντας παράλληλα την ποιότητα ζωής. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει να γίνεται έγκαιρη διάγνωση του καρκίνου του προστάτη με το PSA, γιατί έτσι θα μπορούμε να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε και να σχεδιάσουμε καλύτερα τον τρόπο αντιμετώπισης του.